Για την αποφώνησή μας δεν υπάρχει ερώτηση αυτή τη στιγμή να σου κάνω για να σου πω «Α, τι βλέπεις για το μέλλον». Δεν υπάρχει αυτή η ερώτηση, γιατί το μέλλον είναι εδώ, τώρα. Δηλαδή είναι αυτό που κάνεις. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι το μέλλον μετά. Να βγει ένα εμβόλιο. Να βγει ένα εμβόλιο. Αυτό είναι το καλύτερο μέλλον. Να βγει ένα εμβόλιο, πας και μπορούσα να πάω καμιά περιοδία. Γιατί πολύ βαρέθηκα σπίτι μου. Έτσι για την αποφώνησή μας, να μου πεις μια κουβέντα στα παιδιά που μας βλέπουν, να δώσουμε ένα μήνυμα σε αυτούς που μας βλέπουν. Πλέον μετά από 26 χρόνια ύπαρξης έμαθα ότι άμα θες κάτι πάρα πολύ και το προσπαθείς ακραία πολύ, για πάρα πολύ δουλειά μιλάμε, μετά αυτό το καταφέρεις. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα σου έρθει κάπως. Εκεί που δεν θα το περιμένεις βασικά, εκεί που θα έχεις αρχίσει να λες ότι δεν παίζει να γίνει, θα γίνει. Είναι συμβατικός νόμος αυτός πλέον. Εδώ με την Ελένη Νότα, μας φιλοξενεί το στούντιο του Μινάτου Χαρονιχτάκη, το MCH στούντιο. Ο Μιχάλης είναι ο γνωστός κατασκευαστής, φτιάχνει ταμπούρα, φτιάχνει τύμπανα κλπ. Είμαστε εδώ στο στούντιό του. Είμαι με την Ελένη και χαίρομαι πάρα πολύ, την αγαπημένη μου Ελένη. Είναι η συμπάθειά μου. Λοιπόν, την τελευταία φορά σου έκανα μία ερώτηση, ήταν η τελευταία ερώτηση στη συνέντευξή μας, η οποία είπε τι εύχεσαι από εδώ και πέρα. Και σε αυτή την ερώτηση απάντησες και είπες εύχομαι να τελειώνει όλο αυτό με τον κορονοϊό, να βγω έξω, βαριέμαι πάρα πολύ, να παίξουμε, να κάνουμε tour κλπ. Οπότε τώρα φτάσαμε σε ένα σημείο στο οποίο έκανες ένα ευρωπαϊκό tour και ένα tour Βορείου Αμερικής με τη Νερβόσα και έχετε ακόμα αφήσει ένα, το οποίο είναι το φθινόπωρο, στην Νότια Αμερική. Είναι το φθινόπωρο στην Νότια Αμερική. Πριν από αυτό έχουμε και ένα άλλο μίνι ευρωπαϊκό tour και φεστιβάλ. Και φεστιβάλ. Άρα βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή με πάρα πολλή δουλειά στα χέρια σου. Θέλω από την καρδιά μας να σε ρωτήσω ένα πράγμα. Πώς αισθάνεσαι με όλο αυτό? Πολύ χαρούμενη που αυτό μπόρεσα και μπορώ και το ζω και το βλέπω, γιατί το είχα σαν όνειρο πάρα πολλά χρόνια και χαίρομαι που μπορώ και το βιώνω τώρα και βλέπω πώς είναι και δεν μου έμεινε αποθυμένο. Αυτό σίγουρα όταν το ζεις το βλέπεις και στην πραγματικότητά του, δηλαδή και τα ωραία και τις δυσκολίες. Και βέβαια είμαι πάρα πολύ ευγνώμη που έχω αυτή την εμπειρία, γιατί είναι πολύ όμορφο το να παίζεις μουσική για κόσμο κάθε μέρα. Σίγουρα είναι και κούραση πολλές στιγμές, αλλά και πάλι είναι πολύ όμορφο, παρά την κούραση και τις δυσκολίες, είναι από τις πιο ωραίες δουλειές που μπορείς να κάνεις. Πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν κάνει tour, extensive tour, όπως κάνεις εσύ αυτή τη στιγμή, πολλές φορές θεωρούν ότι είναι μια εύκολη δουλειά. Είναι μια εύκολη δουλειά, δηλαδή τα καλά που έχει αυτό το επάγγελμα με την πίεση που έχει, γιατί φαντάζομαι ότι έχει κάποια πίεση, ναι. Έτσι δεν είναι, έρχονται σε μια ευθεία, δηλαδή υπάρχουν στιγμές που λες να βγεις να πεις ότι καλύτερα να μην έπαιζα σήμερα, να είχα πάρει ένα ρεπό, ή υπάρχουν στιγμές στις οποίες λες το ακριβώς αντίθετο, σήμερα κάθομαι, αυτά ήταν καλά, θα ήθελα να παίζω.
Υπάρχουν αυτές τις στιγμές? Ναι, εννοείται υπάρχουν τέτοιες στιγμές. Υπάρχουν, Εύκολη δουλειά δεν είναι σίγουρα. Λείπεις από το σπίτι σου πάρα πολύ καιρό. Σου λείπουν οι δικοί σου άνθρωποι, το σπίτι σου, το κρεβάτι σου, το μπάνιο σου. Δηλαδή, όπως και να έχει, δεν έχεις τη βολή σου. Και το καλύτερο κρεβάτι του κόσμου να σου δώσουν δεν είναι το δικό σου. Συν το ότι αν μένεις σε τούρμπας όπως έμενα εγώ για 3 μήνες, ακόμα και όταν κοιμάσαι στο ίδιο χώρο με άλλα 10, 15, 20 άτομα, ξέρετε το πόσο είναι το κρου κάθε φορά. Οπότε σου λείπει η βολή σου σίγουρα. Είναι πολύ κουραστικό γιατί δεν υπάρχουν πολλά ρεπό, δηλαδή παίζεις 6 live και μετά ρεπό, 11 live και μετά ρεπό, δηλαδή φτάσαμε να κάνουμε και 10 σερί. Είναι όντως κουραστικό και δεν είναι σαν μια άλλη δουλειά που θα πεις, που μπορεί να ξυπνήσεις άρρωστη ή άρρωστος και να πεις εντάξει δεν νιώθω καλά σήμερα, πονάει ο λαιμός μου, πονάει το σώμα μου, θα πάρω να πω ότι δεν είμαι καλά να μην πάω. Δεν παίζει. Δηλαδή περάσαμε όλη τη φάση που αρρωστήσαμε σε κάποια φάση, γιατί αλλαγές θερμοκρασίας από χώρα σε χώρα, κούρασε κλπ. Αρρωστήσαμε όλοι όμως σε δόσεις και αναγκαστικά παίξαμε όλοι. Δηλαδή και το κρου δούλεψε, δεν παίζει ρεπό, άμα δεν είσαι για εντατική, ρεπό δεν, δηλαδή όσο χάλια και να θα παίξεις. Οπότε έχει αυτές τις δυσκολίες, αλλά όπως και να έχει, παίζει μουσική για κόσμο, τους κάνεις χαρούμενους και το βλέπεις, πολλούς από αυτούς που μπορείς και τους γνωρίζεις μετά και ακούς ωραίες ιστορίες. Βλέπεις όμορφα μέρη που υπό άλλες συνθήκες λογικά δεν θα βλέπεις ποτέ. Και όπως και να έχει αυτό, συμβιώνεις με τόσα άτομα που με τους περισσότερους από αυτούς, ή μπορεί και όλους, θα καταλήξει να έχεις μια φιλία, γιατί δεν γίνεται να συμβιώνεις με κάποιον 24/7 και να μην αποκτήσεις έναν δεσμό μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Οπότε αυτό νιώθω κιόλας ότι γνώρισα υπέροχους ανθρώπους από την άλλη άκρη του πλανήτη που δεν θα γνώρισα ποτέ από άλλες συνθήκες και πολλούς από τους λέω φίλους μου πλέον. Ένα ζήτημα το οποίο παρουσιάζεται πάντα όταν κάνεις tour είναι και η διαχείριση του σώματος. Ναι. Πριν 1,5 χρόνο είχαμε βρεθεί πάλι και λέγαμε κάποια πράγματα. Ήταν νομίζω αφού μόλις είχατε τελειώσει το άλμπουμ. Μόλις είχατε τελειώσει το άλμπουμ. Σε είδα, ήσουν πολύ χαρούμενη, ήσουν πολύ ζωντανή, ήσουν έτσι. Σε ξανασυναντάω τώρα και έχεις αδυνατήσει. Ναι. Δεν σε ταΐζουνε ή απλά τι γίνεται? Δηλώνω ευθέως ότι δεν μ' αρέσει που έχεις αδυνατήσει. Δεν μ' αρέσει. Δηλαδή δεν μ' αρέσει, ξέρεις γιατί όλα τα χρόνια εσείς έχω συνηθίσει λίγο διαφορετικά και μου φαίνεται λίγο περίεργο. Ναι, ισχύει. Εσύ είναι το ζήτημα ότι ζηλεύω γιατί δεν αδυνατίζω εγώ. Όντως έχασα πολλά κιλά σε αυτό το δύο tour. Είναι λογικό. Τρώω περισσότερο από ό,τι έχω πάει ποτέ στη ζωή μου, νομίζω, τους τελευταίους μήνες. Τι διαχειρίζεσαι το σώμα σου, διαχειρίζεσαι δηλαδή το σώμα σου καλά και κοιμώσουν αρκετά? Μερικά πράγματα έκανα πολύ σωστά, μερικά πολύ λάθος. Δηλαδή από ύπνο κοιμόμουν πολλές ώρες. Δηλαδή μετά την πρώτη εβδομάδα προσαρμόστηκα και στο κρεβάτι, στο τούρπας κλπ. Σάπιζα στον ύπνο κάθε μέρα. Αλλά δεν γυμνάζομαι, να πω την αλήθεια. Συνεχίζω και δεν γυμνάζομαι. Καπνίζω. Δηλαδή αυτά είναι τα δύο λάθη μου, να το πούμε έτσι. Το κάπνισμα και η έλλειψη γυμναστικής, βέβαια. Εντάξει, και το touring από μόνο του είναι αρκετή σωματική άσκηση. Αλλά τα κιλά τα χάνεις, θες δεν θες. Δηλαδή κουβάλιμα, στήσιμο, παίξιμο κάθε μέρα. Όσο και να τρως, χάνεις κιλά. Δηλαδή κατέληξα να τρώω σε ιδιαστικό βαθμό. Έτρωγα για 4 άτομα. Έτσι σταμάτησα να δυνατίζω, αλλά κιλά δεν πήρα. Ναι. Αυτό. Γιατί προφανώς τα έκαιγες. Τα έκαιγα, ναι. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για την εμπειρία σου στην Ευρώπη και την εμπειρία σου στη Βόρεια Αμερική. Πες μου λοιπόν, από την Ευρώπη στις ΗΠΑ, πες μου για το ευρωπαϊκό tour όπως άρχισε. Τι ήταν αυτό που περίμενες, τι ήταν αυτό που έζησες, τι ήταν αυτό που είδες και αν ήταν ό,τι περίμενες ή περίμενες κάτι παραπάνω ή κάτι λιγότερο από τον εαυτό σου, από το κοινό. Πες μου πως είναι δηλαδή να παίζεις κάθε μέρα, μέρα παραμέρα μπροστά σε πολύ κόσμο, σε πάρα πολύ κόσμο, μέσα σε κλαμπ κλπ. Και ποιο ήταν το response που έπαιρνες? Ήταν περίπου όπως το φανταζόμουν, το ευρωπαϊκό, γιατί είχα μια εικόνα του πώς είναι η σκηνή της Ευρώπης έτσι κι αλλιώς. Το κοινό ήταν υπέροχο.
ειδικά το μεσογειακό κοινό, Ισπανία, Πορτογαλία, Γαλλία, ήταν καταπληκτικό παντού. Και Τσεχία, Πολωνία, δηλαδή στις πιο αυτές βόρειες ανατολικές χώρες. Ήταν υπέροχο το κοινό. Εντάξει, Γερμανία, Αυστρία λίγο πιο πεσμένοι, αλλά κάτι κάνουν. Καλά το πάνε. Αγγλία επίσης καταπληκτικό κοινό, που δεν το περίμενα από την αλήθεια. Περίμενα ότι θα είναι πολύ κρύο, ήταν πολύ ωραίο κοινό. Γενικά το κοινό ήταν καλό παντού, από καλό έως τέλειο. Η προσέλευση ήταν πολύ καλή του κόσμου. Τώρα η εμπειρία του να παίζεις κάθε μέρα είναι κουραστικό. Νομίζω όμως ότι οι αποστάσεις, δεν ακολούθησα ακριβώς το αμερικάνικο tour που πήγατε, αλλά γενικά στην Ευρώπη πιστεύω ότι οι αποστάσεις είναι και πιο σύντομες, έτσι δεν είναι? Ήταν πιο μικρές και δεν τις καταλαβαίναμε, γιατί κιόλας κοιμόμασταν όταν ήμασταν στον δρόμο. Οπότε δηλαδή ξυπνούσα και ήδη είχα φτάσει συνήθως. Ναι. Είναι κουραστικό σωματικά το να παίζει κάθε μέρα και ψυχολογικά, γιατί η σκηνή, εντάξει, δηλαδή δεν είναι όπως παίζεις στο practice room. Ναι. Είσαι μπροστά σε κόσμο, Σωστά. πρέπει να παίξεις όπως πρέπει να παίξεις, οπότε είναι και ψυχολογικά λίγο κουραστικό. Παρά τον ενθουσιασμό, υπάρχει μια κούραση Ναι. μετά. Την πρώτη εβδομάδα, επειδή ήταν και το πρώτο μου tour κιόλας, οπότε δεν ήξερα κιόλας πώς θα μου βγει σωματικά, την πρώτη εβδομάδα σερνόμουν. Δηλαδή μετά τη δεύτερη-τρίτη μέρα σερνόμουν. Αλλά μου είχαν πει ότι μετά την πρώτη εβδομάδα θα μπω στο καλούπι του tour, σαν να λέμε, και θα το βρω. Και αυτό που είπαν ίσχυε. Γιατί τη δεύτερη εβδομάδα, σαν το σώμα μου να βρει και λίγο τα πάτηματά του, δεν ένιωθα να πονάω παντού. Ένιωθα μια κούραση, αλλά διαχειρίσιμη. Ναι. Οπότε ναι, είναι απαιτητικό το να παίζεις κάθε μέρα για 6 εβδομάδες. Ήταν και μεγάλο tour, ήταν 33 live. Αλλά αυτό είδα πάρα πολύ όμορφα μέρη και πολύ ωραίος κόσμος. Ήταν αυτό καταπληκτικό, μπορώ να πω. Και το ευρωπαϊκό μας περισσότερο από το αμερικάνικο. Μίλαμε λίγο για το αμερικάνικο. Ποιες σημαντικές διαφορές υπάρχουν εκεί, αλλά πάλι στο ίδιο κλίμα, δηλαδή προσέλευση κόσμου, το response που έχεις εσύ, ας πούμε, σαν μέλος της μπάντας, και όλη η μπάντα βέβαια, αλλά και εσύ. Εγώ τις ξέρω τις κριτικές, διαβάζω δηλαδή, απλά δεν ξέρω αν εσύ ποτέ έχεις τον χρόνο να ασχολείσαι με αυτά, αλλά... Να πω την αλήθεια, δεν έχω δει κριτικές, δεν έχω δει τι λένε. Θες να μάθεις τώρα? Πέφτει κράξιμο. Καθόλου. Α, καλή φάση. Ξέρεις, θα έλεγα το αντίθετο. Τέλεια. Θα πω να τις διαβάσω κάποια φάση. Μίλα μου λίγο για το αμερικάνικο tour. Ήσασταν περισσότερο στην πλευρά της Νέας Υόρκης, από αυτή την πλευρά της Αμερικής. Ξεκινήσαμε από Νέα Υόρκη. Ωραία. Μετά ανεβήκαμε Καναδά. Ναι, ανεβήκατε πάνω, είναι Καναδάς. Ανεβήκατε Καναδά, ναι. Και μετά πήγαμε προς... Μετά ακριβώς στο Καναδά, δεν θυμάμαι που πήγαμε. Πήγαμε κάπου. Έχεις δίκιο. Αλλά καταλήξαμε, εν τέλει παίξαμε Καλιφόρνια, 4 live. Πολύ ωραία, Λος σούπερ. Άντζελε, Σαν Φρανσίσκο, Σαν Διέγκο και Κάρτεν Σούπερ, ναι. Τέξας, 3 πόλεις, Σιάτλ, Πόρτλαντ, Κλίβλαντ, Ναι, σωστά. Τσικάγο. Σωστά. Ναι, δηλαδή... Νομίζω δεν έχω πετάξει καμιά δική πατάτα μέσα στο νομίζω το έχω πετύχει. Όχι, ναι, οκ. Τα έχεις πει λίγο... Λίγο έτσι, ναι. Έτσι, αλλά είναι ακριβώς. Το αμερικάνικο κοινό, πες μου. Ήταν πολύ ζεστό, ειδικά Καλιφόρνια ήταν πάρα πολύ καλό και το κοινό. Και Τέξας που δεν το περίμενα, πάρα πολύ ζεστό. Ναι. Τώρα ποιοτικά θεωρώ ότι η Ευρώπη υπερτερεί επίσης από άψη ποιότητας των venues. Ήταν, νομίζω ότι τα ευρωπαϊκά venues πατάνε τα αμερικάνικα. Ναι. Το tour bus το αμερικάνικο ήταν πολύ καλύτερο, βέβαια, μπορώ να πω. Και έχω ακούσει ότι τα αμερικάνικα tour bus είναι καλύτερα. Ναι. Αυτό και πολύ διαφορετικός κόσμος. Δεν είχα πάει και από την Αμερική, δεν είχα καμία ιδέα του πώς είναι. Όλα είναι πολύ μεγαλύτερα. Σωστά. Με πολύ περισσότερη φασαρία, πιο βρώμικα. Ναι. Οι δρόμοι κλπ. Πιο ακριβά, βασικό. Ναι. Δηλαδή δεν παίζει το να πας να πάρεις σουβενίρ. Ναι. Είναι ασύλληπτες τιμές. Σωστά. Αυτό, πολύ ενδιαφέρουσα η Αμερική, αλλά νομίζω αγαπώ την Ευρώπη υπερβολικά πολύ. Ναι. Ναι. Αυτό που υπάρχει τώρα και βρίσκεται στην Ελλάδα
είναι ένα διάλειμμα που υπάρχει ανάμεσα στο tour. Ναι. Τι γίνεται ακριβώς τώρα? Τώρα ξαναφεύγω σε 6 μέρες. Σε 6 μέρες. Για ένα μικρό ισπανικό tour, 7 live. Ναι. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Καλά, χαρούμενη. Δεν είμαι χαρούμενη που θα ξαναμπω σε αεροπλάνο. Με κούρασαν τα αεροπλάνα. Δηλαδή θέλω να διεκτηνιστώ. Κατά τα άλλα είμαι πολύ χαρούμενη. Ναι. Όχι, γενικά έχουμε ένα πολύ γεμάτο καλοκαίρι. Είναι η Ισπανία τώρα, μετά κάποια φεστιβάλ τον Ιούλιο. Και Αύγουστο ένα μικρό ευρωπαϊκό tour προς Γερμανία, Βέλγιο, Δανία. Ναι. Κάποια μέρη που αφήσαμε στο προηγούμενο ευρωπαϊκό tour. Και μετά έρθει το μεγάλο, τέλη Σεπτέμβρη με τέλη Νοέμβρη, Λατινική Αμερική. Αν σου έλεγα εδώ που είμαστε τώρα, σε αυτή τη χρονική στιγμή που είμαστε, με 6 μέρες που μένουν για να ξαναφύγεις, τι ήταν αυτό που θα ήθελες να κάνεις πιο πολύ απ' όλα? Τώρα εδώ. Ναι, πιο πολύ. Να κοιμηθώ. Να κοιμηθείς. Έχω εκτιμήσει πάρα πολύ τον ύπνο, το φαγητό, αυτά. Ναι. Όχι, εντάξει, και να δω τους φίλους μου. Μερικούς έχω προλάβει να τους δω, μερικούς όχι. Και αυτό που συνειδητοποιήσω ότι μου λείπει, γιατί 3 μήνες στην ουσία έπαιζα το ίδιο setlist κάθε μέρα. Μου έλειψε να μελετήσω κάτι καινούριο. Αυτό μου έλειψε, γιατί δεν έχεις και ιδιαίτερη ευκαιρία να μελετήσεις κάτι όσο σε tour. Άντε σε pad λίγο να παίξεις, αλλά Ναι. αυτό που συνήθως δεν έχω και ιδιαίτερη όρεξη να παίξω κι άλλο πέρα από το live, οπότε δεν παίζω. Ναι. Οπότε θέλω να παίξω κάτι διαφορετικό. Αυτό, δηλαδή να βελτιωθώ, σαν να λέμε, να παίξω κάτι που δεν μπορώ να κάνω. Να σε ρωτήσω κάτι. Παίζοντας το ίδιο set list σε όλη την περιοδία, κάνεις μικρές αταξίες την ώρα που παίζεις, δηλαδή Μικρές, ναι, κάνω. κάνεις? Ναι, αλλά πολύ μικρές. Νομίζω καταλαβαίνει κανείς πέρα από μένα. Ναι. Ναι. Θα επιτρεπόταν να συζητήσεις να κάνεις, ας πούμε, κάτι το οποίο να είναι μέσα στα πλαίσια, αλλά απλά κάτι δικό σου, ας πούμε. Ναι, γενικά μου έχουν δώσει ελευθερία και μου έχουν πει άμα δεν μ' άρεσε κάτι π.χ. όπως είναι στα παλιά κομμάτια, να το αλλάξω. Μου έχουν δώσει αρκετή ελευθερία. Α, έχεις ελευθερία. Που και που, δηλαδή θα κάνω τις αλλαγούλες μου. Γιατί Ναι. έχω στο πλάνο να κάνω και άλλες πριν τα επόμενα live. Ναι, και που. Καμιά φορά κιόλας μπορεί να κάνω κάποιο λάθος που να ακουστεί σαν διαφορετικό φυλ. Δηλαδή κάποια καινούργια φυλ στα βρήκα επειδή έκανα το λάθος φυλ και μου άρεσε περισσότερο και το κράτησα. Σωστά. Το θεωρώ ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα. Να έχεις την ελάχιστη ελευθερία, ξέρεις, να παίξεις κάτι διαφορετικό για να μην βαρεθείς τη ζωή σου και περάσεις την πακέτα στο λαιμό, δηλαδή, και να ξεπαρεθείς λιγάκι. Τέλος, δεν θέλω να σε κουράσω και πολύ. Το ξέρεις ότι σε αγαπάω πολύ και δεν θέλω να σε κουράζω. Τι είναι αυτό που περιμένεις από την Νότια Αμερική? Το λέω σαν μια αναφορά, γιατί όλα τα χρόνια τα οποία ζω και όλα τα χρόνια τα οποία βλέπω βίντεο και όλα τα χρόνια που παρακολουθώ μπάντες, μόλις πάνε στην Νότια Αμερική είναι σαν να αλλάζει ο κόσμος τους. Όλοι αναρωτιούνται αν μπορούν να είναι τόσο καλοί όσο είναι το κοινό. Ναι, το άκουσα αυτό. Άρα λοιπόν έχεις κάποια εικόνα ή θα το αφήσεις να πάει όπως κυλήσει? Έχω κάποια εικόνα, με έχουν προετοιμάσει ότι θα πάθω σοκ με το κοινό. Ότι δεν έχω ξαναδεί τόσο φανατικό κοινό στη ζωή μου. Σούπερ. Πάτε και λογική από την Βραζιλία. Σωστά. Οπότε πιστεύω θα είναι πολύ θερμή η υποδοχή. Αυτό με έχουν προετοιμάσει να περιμένω stage diving, τρελά moshpits, να χοροπηδάνε, να πηδάνε πάνω στη σκηνή, όλα αυτά. Και το ζήσα λίγο μια μικρογραφία του στην Πορτογαλία, στη Λισαβόνα, γιατί έχει τεράστια βραζιλιάνικη κοινότητα εκεί πέρα. Βέβαια. Και το 80% του κοινού ήταν Βραζιλιάνοι, έγινε πανικός. Δηλαδή νομίζαμε θα σπάσουν τις κινήσεις σε κάποια φάση. Οπότε αν είναι λίγο σαν κι αυτό, ξέρω τι να περιμένω. Πόσες ημερομηνίες έχετε στην Νότια Αμερική? Δεν έχουν βγει όλες ακόμα. Ναι. Είναι πολλές, έκανα 45. Είναι τόσες, μεγάλο του, ναι. Είναι μεγάλο. Ναι. Κουράστηκα και μόνο που είπες τις μέρες που κουράστηκα. Θέλω να κοιμηθώ κι εγώ κάπου τώρα. Οπότε αυτό το tour αρχίζει από το Σεπτέμβρη. Πότε αρχίζει? 22 Σεπτέμβρη. 22 Σεπτέμβρη και συνεχίζεται, φαντάζομαι, μέχρι τα Χριστούγεννα. Πόσο πάει? Όχι, εντάξει, δεν πάει τόσο. Πάει λίγο πριν τα Αλλά πάει Χριστούγεννα. μέχρι
Όχι. 15-20 Νοέμβρη. Μέχρι 15-20 Νοέμβρη, φτάνει κοντά. Ναι. Η κάθε μουσική η οποία είναι απαιτητική πρέπει να έχει και τα κατάλληλα εργαλεία. Αυτό γίνεται πάντα. Μακάρι να μπορούσαμε όλοι με το φθηνότερο αυτοκίνητο να ταξιδέψουμε στην άκρη του κόσμου. Δεν γίνεται. Θα πρέπει να πάρει ένα καλό εργαλείο για να το έχει να δουλεύει. Αυτό γίνεται και στη μουσική. Και στη μουσική, ας πούμε, χρειαζόμαστε εργαλεία και ειδικά στη μουσική που παίζει εσύ με τη Nervosa χρειάζεται να έχει τα σωστά εργαλεία και το καλό σετ. Αλλιώς και κουράζεσαι και δεν ακούς και γενικά ταλαιπωριέσαι. Θέλω να μπούμε έτσι για λίγο μέσα σε αυτό. Πες μου καταρχάς, με ποιες μπάντες παίζατε την ευρωπαϊκή περιοδία, με ποιους ήσασταν μαζί, ήταν Nervosa και Burning Witches. Και Burning Witches. Και για support μπάντες είχαμε τους Warfect και System House 33. Πολύ ωραίες μπάντες και δύο. Πολύ ωραίες μπάντες. Πες μου λίγο για το set των τυμπάνων. Παίζαμε το drum set της Lala, της drummer των Burning Witches. Είναι μια εταιρεία με custom drum sets που λέγεται Kern, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Ναι. Που είναι από αλουμίνιο, τα τυμπάνα πάρα πολύ ελαφριά, εντυπωσιάστηκα με το πόσο ελαφριά ήταν. Η Λάλα παίζει με 2 κάσες, εγώ παίζω κανονικά με 1, οπότε απλά βάζω το διπέταλό μου στη δεξιά κάσα αλλά κρατούσα και τη δεύτερη. Ναι. Είναι πολύ σκόπος να τη βάλεις και να τη βγάλεις. Βέβαια. Οπότε ναι, έπαιζα με ένα ragtom και ένα floor tom. Αυτό. Από πιάτα τι είχες? 2 crash, right, china, hi-hat και splash. Και splash, πολύ ωραία. Αυτό. Και το ταμπούρο του Μινά εννοείται. Και το ταμπούρο το MCH. Το ταμπούρο αυτό δεν το αλλάζω. Ναι. Τα 2 πράγματα που δεν αλλάζω με τίποτα νομίζω είναι το ταμπούρο του Μινά και το πετάλι μου, το Pearl Demon Drive. Χωρίς αυτά δεν πάω πουθενά, με όλα τα υπόλοιπα είμαι μεταξύ. Ναι. Πες μου κάτι. Το set αυτό σε διευκόλυνε, σε δυσκόλεψε, ήταν ok, δηλαδή πώς έβγαζες σε ένα live? Στην αρχή λίγο με μπέρδεψε να προσαρμοστώ με τη δεύτερη κάσα, γιατί ακόμα και αν δεν τη χρησιμοποίησα είναι εκεί μες στη μέση. Αλλά δεύτερο-τρίτο live βρήκα τα πατήματά μου, είχε και rack, πρώτη φορά που έπαιζα με rack και όχι με βάσεις και επίσης αυτό. Σε βόλεψε αυτό? Στην αρχή με χάος, αλλά μετά αυτό βρήκα ένα μπούσουλα και στο τέλος έπαιζα πολύ ok με αυτό το set. Ναι. Δηλαδή είναι κιλάλα επίσης μικρόσωμη, οπότε οι αποστάσεις ήταν σχετικά μικρές, έβαζα και χρησιμοποιούσαμε διαφορετικά clamps για τα πιατίνια μας η κάθε μία. Οπότε έβαλα τα clamps μου εκεί που ήθελα, τα παράτησα εκεί πέρα και ήξερα κάθε μέρα πού θα βρω τα πιατίνια μου και όλα ήταν πολύ ok. Μετά στο αμερικάνικο έπαιζα με το drum set των Distraction. Με τι έπαιζαν? Pearl, 2 κάσες επίσης, πάλι χρησιμοποιήσαμε τη δεξιά. Και αυτή τη φορά ήταν πολύ μεγάλο drum set, δηλαδή 2 rack toms, 3 floor toms. Και αυτό με ζόρισε, π.χ. ήταν πολύ μεγαλύτερο set. Ο Randy, ο drummer του Distraction, υπέροχος drummer επίσης, δεν είναι τόσο μικρός όμως όσο η Λάλα, οπότε οι αποστάσεις μεγάλωσαν. Οπότε ήταν λίγο tricky και με το hardware και όλα το πώς θα το βρω. Σε αυτό το tour δεν ένιωσα τόσο αντιδραμιστικά όσο στο πρώτο. Γιατί ό,τι και να κάνεις και πάλι είναι ένα ξένο drum set ενός ανθρώπου που έχει διαφορετική σωματική διάβλαση από σένα. Σωστά. Οπότε είναι λίγο πιο tricky το να το βρεις. Το βρήκα, αλλά αν έχω να συγκρίνω το πόσο άνετη ήμουν σωματικά στα 2 tour, στο ευρωπαϊκό ήμουν πολύ πιο άνετη. Πολύ πιο άνετα. Ναι. Συζητιέται για Νότιο Αμερική το αν θα έχεις κάτι το οποίο να θες εσύ να έχεις σαν... Ναι, επειδή εκεί πέρα θα είμαστε headliners. Ακριβώς. Έχω δικό μου set, όχι δικό μου γιατί επειδή οι αποστάσεις είναι τεράστιες, εκεί δεν παίζει το tour pass, θα είναι πτήσεις και δεν γίνεται να πάρεις ολόκληρο drum set σε αεροπλάνο συνέχεια. Ναι. Οπότε απλά θα είναι backline κάθε φορά, αλλά με βάση τις διαστάσεις που έχω ζητήσει. Το έχεις ζητήσει εσύ. Οπότε θα είναι μία κάσα και γενικά όπως θα έχω συνηθίσει. Με συγκεκριμένες βάσεις κλπ. Ωραία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ. Είσαι πολύ καλή φίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και βέβαια ευχαριστώ και όλο το crew που έχουμε εδώ. Το οποίο έχει πιαστεί μαζί μας λίγο με τις κάμερες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια.